Тази вечер ще се насладим на песни и хора от нашите земи, представени от танцовите състави на Гефира и Евксинополис, както и хора на дружество Аполония с оркестър Ел Греко и с участието на Георги Кюмюрджиев. Пожелаваме ви приятно забавление! Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, δεν μπορώ να πω. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, ο Βούλγαρο-Ελληνικός Σύλλογος Φιλίας Απολωνία στην πόλη Σοζόπολης υπό την αιγίδα του Δήμαρχου της πόλης, ο κύριος Τιχομήρ Γιαννάκη, διοργάνωσε οικογενειακή μνήμη όλων των πολιτών που ζουν στο εξωτερικό και έχουν ρίζες από τη Σοζόπολη. Μαζί με τους καλεσμένους μας από τη Γέφυρα, την Ευξηνούπολη και τη Σοζόπολη, συμμετείχαμε σε μια παναγυρική λειτουργία για την ημέρα του Άγιου Ζώσιμου, με επικεφαλής τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λίβεν Αρσένιο. Φυτέψαμε μια δάφνη για να σηματοδοτήσουμε τη συνάντησή μας, η οικογενική μνήμη. Εγκαινιάσαμε την έκθεση «Η παλιά Σοζόπολη» σε φωτογραφίες στην πλατεία μπροστά από τις ανασκαφές της Εκκλησίας του Άγιου Νικολάου. Παρουσιάσαμε μια παραγωγή του συλλόγου μας, την θεατρική παράσταση πίσω από τα τείχη της Σοζόπολης. Επισκεφτήκαμε εκκλησίες, μουσεία, γκαλερί. Με νοσταλγία και ενθουσιασμό παρακολουθήσαμε την ταινία «Ίχνη στη γη» που η θάλασσα έσβησε. Συναντηθήκαμε με τον συγγραφέα και σκηνοθέτη Σταύρο Στάνκο από την οικογένεια που έδωσε 3 δημάρχους στη Σοζόπολη. Κάποιοι ένιωσαν τον θαλασσινό άνεμα στα μαλλιά τους με πλοίο στη Μαύρη Θάλασσα. Αυτό είναι το τελευταίο βράδυ της συνάντησής μας. Απόψε θα απολαύσουμε τραγούδια και χορούς από τον τόπο μας που θα εκπροσωπηθούν από τις χορευτικές ομάδες της Γέφυρας και της Ευξηνούπολης, καθώς και από την εταιρεία Απολωνίας και την ορχήστρα Ελ Γκρέκο με τη συμμετοχή του Γεώργη Κιουμουρτζίεφ. Σας ευχαριστούμε και ευχάριστη ψυχολογία. Ξεκινάμε με το χορευτικό της Γέφυρας. Μιλά τριγούσαν και τραβούν
Δημήτρο πενεμένη, Δημήτρο ξακουστή. Δημήτρο πενεμένη, Δημήτρο ξακουστή. Πρώτα ραβωνιασμένη, σαν νιάς του Κωνσταντή. Πρώτα ραβωνιασμένη, σαν νιάς του Κωνσταντή. Κωνσταντί δεν θέλει πονέ παιδί φτωχό. Το Κωνσταντί δεν θέλει πονέ παιδί φτωχό. Θέλει του Παναγιώτη του γραμματικό. Θέλει του Παναγιώτη του γραμματικό. Πάρε με Παναγιώτη να πάμε στο Ραβδά. Πάρε με Παναγιώτη να πάμε στο Ραβδά. Μάνα μου θα σε κάνει ραδιωτικού παπά. Μάνα μου θα σε κάνει ραδιωτικού παπά. Πάρε με Παναγιώτη από αυτό το σοκάρ. Πάρε με Παναγιώτη από αυτό το σοκάρ. Μάνα μου θα σε κάνει μες τώρα τα μπακάρ. Μάνα μου θα σε κάνει μες τώρα τα μπακάρ. Να σε πω Δημήτρου τα ρέσω το κοκάρις. Τι να σου πω Δημήτρου τα ρέσω το κοκάρις. Δεν θέλω να γένω μες όλα τα μπαγκάρις. Δεν θέλω να γένω μες όλα τα μπαγκάρις.
родим на танцовия състав Евксинополи. Καλημέρα
lenha, Όλες μεγάλες μεγάλες, η μιλήκα η κονάκι μου. μ' ανοίξει την καρδούλα, να συνέχεια κι για lenha. Σαν τριάντα φιλιά, η μιλήκα η κονάκι μου. Πήγα για να περπατήσω, να σημαίνια κι για lenha. Μες στο νιό μάτσες, η μιλήκα η κονάκι μου. Βρίσκω τώρα από τη μάτι, να σημαίνια κι για lenha.
Βασιλική για να μάθω το όνομα σου. Το όνομα μου, όμορφη Βασιλική, το όνομα το λένε Βάσο. От Сдружение за българо-гръцко приятелство Аполония Созопол с оркестър Ел Греко и с участието на Георги Канурджиев.
Уважаеми гости, председателят на управителния съвет на Сдружението за българо-гръцко приятелство Аполония ще връчи паметен адрес за участие в срещата Родова памет на съставите на дружествата с благодарност към госпожа Мария Гокинуди, хореограф на танцов състав към културното дружество Анатолийки Ромелия Ексинополис. Αγαπητοί καλεσμένοι, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβούλιου του Βούλγαρου Ελληνικού Συλλόγου Φιλίας Απολωνία θα απευθύνει διεύθυνση μνήμης για τη συμμετοχή στην εκδήλωση Γενική Μνήμη με ευγνωμοσύνη προς την κυρία Μαρία Γκοκινούδη, χορογράφο της χορευτικής ομάδας στο Πολιτιστικό Κέντρο Ανατολικής Ρωμιλίας Ευξηνόπολη. Госпожа Константина Кокофики и господин Георгиос Капсалис, ръководители на танцов състав към културно дружество Гефира Метрес Созопол. Константина Кокофики και τον κύριο Γιώργο Καψάλη, επικεφαλής της χορευτικής ομάδας στο Πολιτιστικό Κέντρο Γέφυρα Μέτρες Σοζόπολη. И господин Георгиос Христопулос, председател на културно дружество Созополи. Благодаря на всички участници от сърце. Και τον κύριο Γιώργο Χρυσόπουλο, πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Σοζόπολης. Σας ευχαριστούμε. Уважаеми гости, сега ако ми позволите, искам да благодаря от името на всички участници от Българо-гръцкото сдружение в тази вечершната и снощната програма на госпожа Спасия Порожанова. Всичко това, което направи, сценарий, подготовка на програмата, нейната творческа деятелност е просто неизчерпаема. Благодарим от сърце, Спасия! Τραγούδισε σήμερα για όλη την οργάνωση. Ευχαριστούμε. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μέτρες Σοζόπολη, με έδρα του τη Γέφυρα, ιδρύθηκε πριν από μερικά χρόνια από ανθρώπους που είχαν μεγάλο μεράκι, αλλά και μεγάλη χαρά για τους ανθρώπους που έμειναν πίσω στην πατρίδα τους και για αυτούς που ήρθαν μαζί τους στη Γέφυρα, ήθελαν να φέρουν μνήμες, χαρές, τραγούδια, χορούς
και έτσι δημιούργησαν αυτό το σύλλογο για να στηρίξουν την παράδοση. Είναι πολύ συγκινητική η βραδιά για μας, πολύ μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε εδώ. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Δήμαρχο και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Απολλώνια για τη φιλοξενία και όλη αυτή τη γιορτή που έχει οργανώσει για να μην σβήσουν οι μνήμες των προγόνων μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ, σας ευχαριστούμε διπλά και ευχόμαστε να βρισκόμαστε πάντα για να αναμοχλεύουμε τις μνήμες και να συνεχίζουμε την παράδοσή μας στο μέλλον και να βάζουμε έτσι πάντα ένα λιθαράκι για τα παιδιά μας που είναι το μέλλον αυτής της κοινωνίας. Ευχαριστούμε πολύ. Надявам се нямате нужда от превод. Благодаря ви на всички. Καλησπέρα και από εμάς. Είμαι ο πρόεδρος κ. Ανδρέας Τσερκεζίδης του Συλλόγου Ανατολικής Συνομιλίας Ευξηνόполης. Σήμερα πραγματικά δεν έχω λόγια για αυτή την όμορφη φιλοξενία, για αυτή την αγάπη που μας δείξατε όλοι εδώ πέρα όσοι είστε. Σε κάθε βήμα μας χειροκροτάνετε. Δεν υπάρχουν λόγια. Πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμαρχο για τη φιλοξενία, το Σύλλογο για την πρόσκληση, Απολλωνία, για να συμμετέχουμε εδώ πέρα μαζί μας, στην Ασπασία που στα περισσότερα τηλεφωνήματα μαλώναμε, δεν πειράζει. Ταξιδέψαμε πάρα πολύ χθες με τα παιδιά εδώ πέρα με την όμορφη μουσικοθεατρική παράσταση. Σήμερα με το έργο συγκινηθήκαμε. Πανέμορφα μέρη, πανέμορφες στιγμές, πολύ όμορφα περάσαμε πραγματικά. Σας περιμένουμε Ασπασία στην Ευξηνούπολη και όλους σας. Και όλους σας να σας ανταποδώσουμε αυτή την όμορφη φιλοξενία. Έχετε και τους χαιρετισμούς της κυρίας Ευδοκίας Παπαχριστούδη, παλιά πρόεδρος της ΠΟΣΑΚ. Μαζί μας στο λεωφορείο μας συνοδεύουν η πρώην αντιδήμαρχος κυρία Βόλο, η κυρία Δωροθέα Κολυδρίνη και ο αρχιμανδρίτης κύριος Πάτερ Γεώργιος Γιαννιός. Θέλω λίγο και την κυρία Δωροθέα και τον πατέρα Γιώργιο να πούνε δύο λόγια και αυτοί και θέλω να δώσουν κάποια αναμνηστικά. Εμείς, σαν σύλλογος, Ασπασία, θα σας δώσουμε από ένα ημερολόγιο και έχουμε φέρει κρασιά. Να πιείτε εδώ στην πόλη, να κάνετε γλέντι, να μεθύσετε, να κάνετε ό,τι θέλετε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η πρώην Αντιπεριφερειάρχης του νομού Μαγνησίας και είναι Περιφερειακή Σύμβουλος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Είναι μεγάλη χαρά στα μέρη μας να διατρανώνουμε τις αξίες, τις αρχές, τους συνεκτικούς μας δεσμούς, όλα αυτά που μας ενώνουν. Και εδώ σήμερα διαπιστώσαμε και όλες αυτές τις μέρες πως είναι πολλά τελικά αυτά που μας ενώνουν. Και όπου γη και πατρίς, δεν χανόμαστε ποτέ. Η δύναμη αυτή που κουβαλάει ο καθένας από εμάς μέσα μας φαίνεται όταν βρισκόμαστε σε τέτοιες δράσεις. Να συγχαρώ το Σύλλογο, να συγχαρώ το Δήμο και όλους εσάς που στελεχώσατε και παρευρεθήκατε σήμερα εδώ σε αυτή την όμορφη διάδραση, τα χορευτικά, τους δασκάλους και να σας πω ότι παρότι βρέθηκα εδώ έτσι συγκυριακά αυτή τη φορά, δεσμεύομαι ότι από όποιο μετερίζει και αν βρίσκομαι θα ξαναβρίσκομαι κοντά σας γιατί πραγματικά συγκινήθηκα από όλο αυτό που βίωσα αυτές τις μέρες. Να είστε όλοι καλά και να μην λείπει ποτέ κανείς. Σας ευχαριστούμε. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να χαιρετήσω αυτή την όμορφη πρωτοβουλία που είχαν όλοι οι σύλλογοι, αυτό το αντάμωμα θα μπορούσα να πω, το οποίο ξεκίνησε με ένα πνευματικό αντάμωμα εχθές με την τέλεση της Θυσίας Λειτουργίας στον όμορφο και γραφικό ναό του Αγίου Ζώσιμου, προστάτη αυτής της πόλης. Και επειδή στην ενορία μας θέλω να έχουμε αυτή τη σύνδεση, όπως μιλήσαμε και με τους ανθρώπους εδώ του Συλλόγου, από τον χρόνο θα την πάμε και εμείς στον Άγιο Ζώσιμο πιο ενεργά. Ένα άλλο στοιχείο που συνδέει αυτόν τον τόπο πέρα από τη λογογραφία είναι και η Εκκλησία, που είναι και ο συνδετικός κρίκος και η ενότητα πολλές φορές. Διότι η Εκκλησία δεν γνωρίζει ούτε γλώσσες, ούτε φυλές, ούτε σύνορα. Η πίστη του Χριστού είναι μία, ανεξάρτητα από τα έθνη και τα κράτη. Ωστόσο όμως, οι κάτοικοι αυτής της περιοχής, όταν ήρθαν πρόσφυγες κάτω στην Ευξηνοπόλη, φέρναν και τιαρά και τα όσια τους. Προχτές ανακάλυψα ότι έχουν μια εικόνα της Αγίας Παρασκευής, που το γράφει κάτω στο ασίμι χαραγμένο,
που λέει Αγία Παρασκευή, αφιέρωμα μια άλλη οικογένεια που δεν θυμάμαι τώρα, και λέει Εξωζόπολης, το 1903, 4, 5, κάπου εκεί. Λοιπόν, έχουμε και άλλα σκεύη, επιταφείους και μέλημά μας και καθήκον μας είναι να κάνουμε ένα μικρό εκκλησιαστικό μουσείο στο ναό μας, που θα τα εκθέσουμε και φυσικά και είστε ευπρόσδεκτοι και ο Μητροπολίτης και ο Ιεράς της περιοχής και όλοι εσείς κάποια στιγμή να τελέσουμε τα εγγένεια και να διαφυλάξουμε και αυτή την ιστορική και πνευματική μνήμη μας. Χρόνια πολλά λοιπόν και ευλογημένα σε όλους. Ο Άγιος Ζώσιμος να μας χαρίζει υγεία, ούτως ώστε να μπορούμε να κρατούμε ζωντανές τις μνήμες μας. Έχω κάτι αναμνηστικά και εγώ από την ενορία. Δεν τα βρήκαμε, θα τα βρούμε κάποια στιγμή να σας τα δώσουμε. Να είστε καλά. Много моля господин Тодор Дамянов, заместник-мер на община Созопол. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Χρυσόπουλος Γιώργος. Είμαι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Σωζόπολης από τη Χαλκιδική. Πραγματικά συγκινητική η όλη βραδιά και η χθεσινή φυσικά. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είναι ευλογία για εμάς να ζήσουμε αυτό το αντάμωμα. Πιστεύω ότι οι προγόνοι μας θα είναι υπερήφανοι από εκεί που είναι. Σας ευχαριστούμε για ακόμα μία φορά και σας περιμένουμε και στο δικό μας τόπο. Чухте го фамилията ми. Йоргос Хрисопулос. Познато. Това е в Созопол, това е в Гефира, това е в Евксинополи, това е и тук, в Древна Аполония. Това е смисъла на тези срещи. Благодаря на всички.